NASA ανακοίνωσε στις 2 Ιουνίου ότι θα στείλει μετά από 30 χρόνια 2 νέες αποστολές στην Αφροδίτη. Η Αφροδίτη ονομάζεται αδελφή της Γης ως προς την ομοιότητα στο μέγεθός της με τον πλανήτη μας και η τροχιά της είναι πολύ κοντά σε μας. Παρ' όλα αυτά, πρόκειται για ένα πλανήτη που δεν έχει λάβει ιδιαίτερη προσοχή από τους επιστήμονες μέχρι σήμερα εξαιτίας του άκρως αφιλόξενου περιβάλλοντός του. Οι νέες αποστολές θα ρίξουν φως στο πώς η Αφροδίτη έγινε ένας τόσο καυτός και πνιγυρός πλανήτης που συχνά παρομοιάζεται με την κόλαση, έχοντας θερμοκρασίες που λιώνουν ακόμη και μέταλλα. Κάποτε ωστόσο υπήρξε ευχάριστος και ίσως ο πρώτος κατοικήσιμος πλανήτης του ηλιακού μας συστήματος, με ωκεανό και γήινο κλίμα. Όμως κάτι συνέβη και σύμφωνα με το επικρατέστερο μεταξύ των επιστημόνων σενάριο, η Αφροδίτη έπεσε θύμα ενός εκτός ελέγχου φαινομένου του θερμοκηπίου. Αυτό μερικοί προειδοποιούν ότι μπορεί να αποτελεί το μακρινό μέλλον και της Γης αν δεν τεθεί υπό έλεγχο η κλιματική αλλαγή. Οι 2 αποστολές με τις ονομασίες Da Vinci Plus και Veritas ανακοινώθηκαν από τον επικεφαλής της Διαστημικής Υπηρεσίας των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, Bill Nelson, ενώ το κόστος της καθεμίας θα ανέρχεται στα $500 εκατομμύρια. Θα αποτελέσουν μέρος του ευρύτερου προγράμματος Discovery της NASA και προγραμματίζεται να εκτοξευθούν τη διετία 2028-2030. Η πρώτη αποστολή, Da Vinci Plus, θα μελετήσει τη σύνθεση της ατμόσφαιρας της Αφροδίτης για να κατανοήσει την εξέλιξή της και να προσδιορίσει αν όντως κάποτε ο πλανήτης διέθετε ωκεανό. Μια σφαιρική διαστημοσυσκευή θα βουτήξει μέσα στην πυκνή ατμόσφαιρα, κυρίως από σύννεφα θηϊκού οξέως και διοξίδιου του άνθρακα, και θα πραγματοποιήσει ακριβείς μετρήσεις. Επίσης, θα τραβήξει τις πρώτες υψηλής ανάλυσης φωτογραφίες μοναδικών γεωλογικών χαρακτηριστικών της Αφροδίτης. Την επιστημονική ευθύνη της εν λόγω αποστολής θα έχει το Κέντρο Διαστημικών Πτήσεων Goddard στο Maryland. Η δεύτερη αποστολή, Veritas, θα χαρτογραφήσει την επιφάνεια της Αφροδίτης για να αποκομίσει στοιχεία σχετικά με αυτήν, καθώς και σχετικά με το γιατί εξελίχθηκε τόσο διαφορετικά από εκείνη της Γης. Μια διαστημοσυσκευή θα τεθεί σε τροχιά γύρω από τον πλανήτη, διαθέτοντας νέας τεχνολογίας ραντάρ και θα δημιουργήσει έναν τρισδιάστατο χάρτη της τοπογραφίας του πλανήτη. Θα συλλέξει επίσης πληροφορίες για να προσδιορίσει αν θα μπορούσε να υπάρχει τεκτονική των πλακών και ηφαιστειακή δραστηριότητα. Επιπλέον, θα καταγράψει τις υπέρυθρες εκπομπές από την επιφάνεια του πλανήτη. Την επιστημονική ευθύνη αυτής της αποστολής θα έχει το Εργαστήριο Αεριόθεσης στην Καλιφόρνια, ενώ θα συμβάλλουν και 3 ευρωπαϊκές διαστημικές υπηρεσίες, η γερμανική, η γαλλική και η ιταλική, κατασκευάζοντας διάφορα επιστημονικά όργανα για το σκάφος.